Γεια σας παιδιά, σήμερα δεν έφτιαξα, όπως βλέπετε και κάτω, έκανα κάτι σαν smile. Νομίζω το ξέρετε όλοι αυτό εδώ, που το βάζουν έτσι. Φορματική ανάμειξη. Και γίνεται αυτό το πράγμα. Oh my god, μέσα έχει νερό. Wow. Αυτό δηλαδή το πράγμα, τέλος πάντων. Και όπως βλέπετε, σε αυτό το πράγμα, σε 2 ημέρες, θα σας βγει εδώ αυτό εδώ, έτσι, και θα ανοίξει. Να βλέπετε, βάζω το χέρι μου, έτσι θα ανοίξει. Και κοιτάξτε πώς είναι. Θα ανοίξει. Και μετά, εγώ πήρα ένα κουτάκι, τώρα σας... Λοιπόν, πήρα αυτό το κουτάκι, αυτό εδώ. Μέσα είχε αυτό πρίτσι-προύτσου, κάτι ζουριχτό σαν κι αυτό. Και από μέσα αυτό το έβγαλα και έβαλα ό,τι είχε εδώ μέσα, δηλαδή ό,τι τη γλίτσα που είχε εδώ, την έβαλα εδώ. Ναι. Και τώρα, και το έχω βάλει μέσα στο ψυγείο εδώ και 45 λεπτά, δεν ξέρω, ναι, 45 λεπτά. Και για να δούμε το μέσα. Wow, είναι ακόμα, δεν έχει γίνει. Όπα θα πέσει, θα πέσει. Oh my god, είναι κρύο. Φύγε από πάνω μου. Είναι κρύο ρε παιδιά, ναι. Δεν έχει γίνει ακόμα. Τώρα θα κλειστώ. Oh my god. Ήτανε τέλειο. Πρέπει να τους κλείσω. Ήτανε τέλειο, αλλά ήτανε κρύο, ψόφισα. Ένα λεπτάκι να φέρω ένα κουτάλι. Τέλος πάντων, πήρε ένα κουτάλι από παγωτά. Είχαμε εμείς μερικά από αυτά. Τώρα και είναι χειμώνας, δεν τρώμε. Λοιπόν, θα το ανακατέψω. Είναι κάπως έτσι. Δεν έμεινε τίποτα πάνω στο κουτάλι. Wow, αλλά στο χέρι μου γιατί μένει. Να είναι έτσι. Έτσι το. Μάλλον πρέπει να το ανακατέψω. Όχι ρε παιδιά, νομίζω είναι έτοιμο. Εντάξει, τώρα λίγο έμεινε. Wow. Τώρα θα το βγάλω. Πρόσοχη. Και wow, είναι κρύο, αλλά έχω την αίσθηση ότι με κόλλησε λίγο, αλλά με κόλλησε. Ναι. Και νομίζω έτσι ακριβώς είναι και τα δικά σας smile. Δεν ξέρω, δεν έχω φτιάξει ποτέ. Oh my god, έχει μείνει λίγο. Αλλά είναι ψόφιο, κρύο, είναι πολύ κρύο. Ωραία, θα το βγάλω. Oh my god, είναι κρύο. Όχι, μη βγεις, μη βγεις. Εκεί, μείνω μέσα. Τώρα το χέρι μου. Oh my god, δεν το έχω βγάλει, έχει μείνει. Έλα, μπες μέσα. Όχι ρε, γιατί βγήκες. Μπες μέσα, μπες μέσα, σου λένε. Το χέρι μου έχει παγώσει, δεν πειράζει. Δεν θα πληθώ με φριό νερό. Τέλειο. Ένα λεπτάκι να το βάλω μέσα. Άμα φύγει ποτέ. Ένα λεπτάκι να το βάλω. Τώρα. Τώρα ένα λεπτάκι να βγάλω αυτό. Λοιπόν, όπως καταλάβετε δεν βγαίνει, γι' αυτό βάζουμε νερό. Ζεστό νερό. Αχ, τι ωραία. Ήταν κρύο αυτό το πράγμα. Ζεστό νερό. Έφυγα. Τα βάζω σκουπιστά. Ωραία, μια χαρά. Λοιπόν, παίρνουμε το κουτάλι μας. Και για να δω, χάλασε. Όχι ρε παιδιά, χάλασε. Oh my god, δηλαδή άμα δεν το αφήσεις... όχι, δεν χάλασε. Λοιπόν, άμα σας βγει και εσάς αυτό, θα πάρετε γρήγορα ένα μικρό μπολ, όπως αυτό εδώ, τέλος πάντων. Και θα το βάλετε μέσα γρήγορα. Μετά θα το ανακατέψετε με ένα κουτάλι, χωρίς να το έχετε βάλει στο ψυγείο. Θα το ανακατέψετε. Μετά θα το βάλετε στο ψυγείο για 1 ώρα. Μέσα στη 1 ώρα θα βλέπετε τάμπλετ ή κάτι άλλο. Γιατί εγώ αυτό έκανα. Δεν μπορούσα να αντισταθώ. Με το κινητό θα βλέπετε
δεν ξέρω εγώ, θα ακούτε στη τηλεόραση, στο YouTube και εντάξει, νομίζω ότι έχει γίνει, μόνο φοβάμαι να το ξαναβάλω. Σήμερα τώρα αυτό θα γίνει, θα ζεσταθεί, όμως δεν είναι το smile το δικό σας. Έχω δει και άλλα βίντεο που έχουν φτιάξει smile, αλλά δεν είναι έτσι και είμαι πολύ λυπημένη που δεν είναι έτσι. Βγήκε! Μπες μέσα βλαμμένο γιατί βγήκες. Oh my god. Oh my god, καλά που κοτεύηκε. Ωραία, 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 ωραία. Πες μέσα τώρα, δεν θέλω να κολλήσει από πάνω μου, πες μέσα. Τώρα σιγά σιγά έχει αρχίσει και ζεσταίνεται, γι' αυτό δεν είναι άλλο κρύο. Όχι, όχι, μη σε παρακαλώ, μην πέσεις. Πες μέσα, πες μέσα, πες μέσα, πες μέσα. Μπράβο το καλό μου, δεν έπεσε. Oh my god, μην πέσεις. Α, έτσι όπως ήταν ρε παιδιά. Ήταν το μισό έξω και το άλλο μέσα. Και έτσι όπως το άφησα, πήγε μέσα. Oh my god. Δηλαδή αυτό δεν γίνεται να χωριστεί. Α, κοιτάξτε, έτσι όπως είναι. Εντάξει, ήταν πιο μικρό τόσο, περίπου πιο μικρό. Εντάξει. Και όπως δεν κάνει να το τρώμε. Αν το δώσετε στα μωρά 6 πρέπει να το δώσετε. Δεν νομίζω να καταλάβουν μερικά. Μερικά λέω. Μερικά θα καταλάβουν, μερικά όχι. Είναι τέλειο. Oh my god. Λοιπόν, ευχαριστώ. Εντάξει, δεν είναι η ώρα τώρα να κλείσουμε. Γιατί έχω Oh my god. Λοιπόν, θα το βγάλω με το κουτάλι, δεν με νοιάζει. Το βάζω εδώ. Ένα λεπτάκι να το ξαναβγάλω. Λοιπόν, δεν το έβγαλα. Έμεινε έτσι το χέρι μου. Και επειδή βαριέμαι να το βγάλω. Κάχασα κουτάλι μου εδώ. Εκεί. Θα ανοίξουμε απλά το νερό και θα πλύνουμε τα χέρια. Τίποτα το κακό. Απλά θα εξοδέψουμε που θα φύγει το λίγο slime. Δεν ξέρω τώρα αυτό θα είναι slime, slime το λένε. Ωραία, νομίζω ότι τελείωσε, έφυγε. Ναι. Σκουπιζόμαστε. Πόσες φορές έχω κλείνει τα χέρια μου και πόσες φορές σκουπίστηκα. Πού να ξέρω. Βάζουμε εδώ πέρα αυτό. Παίρνουμε το slime. Το κλείνουμε. Έτσι. Και νομίζω ότι είναι έτοιμο. Και hop. Τώρα φοβάμαι. Τώρα όμως θα το πλύνω, γιατί όπως βλέπετε το άνοιξα και έγινε χάλια. Θα το βάλω λίγο ζεστό, το κρύο το νερό. Ωραία, μια χαρά, το έβλεπα. Δεν νομίζω να μπήκε μέσα νερό, όχι δεν μπήκε. Σκουπίζουμε και αυτό το slime, έχω σκουπιστεί εκατομμύριες φορές. Ωραία. Νομίζω, δεν ξέρω τι να κάνω τώρα. Γράψτε μου από κάτω σχόλια, να δω τι θα κάνω. Κάντε like, γραφτείτε στο κανάλι, πατήστε το κουδουνάκι, γιατί θα βλέπετε πρώτα τα βίντεο, γιατί κάθε μέρα θα κάνω από ένα βίντεο, να ξέρετε. Και ευχαριστώ πάρα πολύ όσους έφτασαν μέχρι εδώ. Bye!